Όλο το σύστημα είναι προγραμματισμένο να δημιουργεί την τάση ότι οδεύω προς το θάνατο ή ότι γερνάω. Γιατί δημιουργείς σκοτάδι? Ενεργοποιούνται κάποιοι μηχανισμοί που στο φέρνουν πίσω πολλαπλάσιο. Αρχίζουν και βαράνε οι παρεμβολές. Δηλαδή τόση ώρα... Το είναι ένα χρέος που έχουμε όλοι προς την ύπαρξη. Κοιτάω το ρολόι και λέω: πόρε φίλε, πώς πέρασαν 4 ώρες? Αυτές οι 4 ώρες για εσένα είναι μία στιγμή. Μερικές συνεδρίες τελικά δεν ξέρω για ποιον είναι δώρο. Είναι δώρο για αυτόν που τις λαμβάνει ή δώρο για αυτή τη μεριά που υποτίθεται τις παρέχει. Σε αυτό εδώ το βίντεο θα μοιραστώ κάποια από τα δώρα που έχω λάβει, από τις γνώσεις που έχω λάβει από τη συνεργασία μου με έναν πολύ αγαπημένο συνταξιδιώτη, τον Ηλία, και μέσα σε αυτό το βίντεο θα έχουμε και μέρος διαφήμισης, διότι πραγματικά αυτός ο άνθρωπος είναι τοποθετημένος εκεί ακριβώς που πρέπει να είναι στην ύπαρξη. Και όταν συναντάμε τέτοιους ανθρώπους, τέτοιες διαδρομές, θα πρέπει οπωσδήποτε να τις μοιραζόμαστε και θα εξηγήσω ακριβώς μετά τι εννοώ. Θα μοιραστούμε κάποια στιγμιότυπα από μερικές συνεδρίες, αλλά το σημαντικότερο και η διδασκαλία η σημερινή είναι η εξής. Ρωτάνε πολλοί ότι ξέρεις κάτι, δεν ξέρω για ποιο λόγο είμαι εδώ. Δεν με γεμίζει τίποτα, δεν έχω βρει το σκοπό μου. Όλο αυτό το πρίσμα. Το οποίο βεβαίως έχουμε ό,τι εργαλείο υπάρχει και δεν υπάρχει κυριολεκτικά για να μπορέσουμε να περπατήσουμε αυτή τη διαδρομή και να ανακαλύψουμε από μέσα μας, με σοκρατική, με ευτική και όχι μόνο, τι είναι αυτό το οποίο φέρουμε, ποιος είναι αυτός ο συγκεκριμένος σπινθήρας όπου μας έχει δοθεί και έχουμε μέσα μας και είναι προς μοίρασμα με την ύπαρξη. Να μπορέσω λοιπόν να το ανακαλύψω και να το ενεργοποιήσω. Η άσκηση λοιπόν είναι πάρα πολύ απλή. Έστω λοιπόν ότι δημιουργώ και ξυπνάω τον παρατηρητή και βγαίνω έξω. Μπορώ να κάνω μετατόπιση συνείδησης κανονικά, όχι αστρική προβολή, μετατόπιση συνείδησης, και να φύγω λοιπόν έξω από όλη την κτήση ή από μέρος αυτής της κτήσης, το λεγόμενο Matrix που λέμε όλοι εδώ πέρα. Και έρχομαι έξω και συνδέομαι με την ύπαρξη. Ξυπνάω μέσα μου το δεδομένο ότι είμαι η ύπαρξη, είμαι και εγώ μέρος της ύπαρξης, ένα κομμάτι που σημαίνει ότι είμαι και εγώ ύπαρξη. Από αυτή τη θέση λοιπόν παρατηρώ τα εξής. Παρατηρώ έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σε αυτή την ηλικία, έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, έχει αυτές τις ιδιότητες, έχει αυτές τις εμπειρίες, έχει αυτές τις τάσεις, αυτό το δυναμικό και ούτω καθεξής. Και έχω αυτή τη ζωή όπως τη βλέπω. Θα παρατηρήσω την ύπαρξη σήμερα, για παράδειγμα το 2024 που μιλάμε, για να δω τι μπορώ να διακρίνω από ανάγκες της ύπαρξης. Η ερώτηση λοιπόν είναι για να υπηρετήσω στο μέγιστο. Με ό,τι είμαι, με ό,τι έχει διαθέσιμο αυτός ο άνθρωπος σήμερα, τώρα που μιλάμε, με το δυναμικό του, με τα πάντα. Πού θα τον τοποθετούσα? Αυτό είναι το ερώτημα. Τι έχει ανάγκη ο κόσμος, τι λείπει από τον κόσμο, τι θα μπορούσε να γίνει καλύτερα, τι κενό υπάρχει. Ή αν δεν υπάρχει κενό και π.χ. υπάρχουν 10 καλοί καλλιτέχνες, υπάρχει χώρος και για έναν 11ο καλό καλλιτέχνη. Υπάρχει χώρος για έναν πολύ καλό ποδοσφαιριστή ακόμα, για έναν αστροναύτη, για έναν τραγουδιστή, για έναν συγγραφέα, για έναν φιλόσοφο, για έναν θεραπευτή, για μία μητέρα, για μία νοσοκόμα, για μία γιατρό. Παρατηρώ λοιπόν την ύπαρξη και παρατηρώ αυτόν εδώ τον άνθρωπο αντικειμενικά, όσο πιο αντικειμενικά μπορώ. Και το ερώτημα που πρέπει να απαντήσω είναι το εξής. Έστω λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είμαι εγώ, διότι εγώ έχω φύγει, έχω μετατοπιστεί και έχω αναλάβει το ρόλο της ύπαρξης, τον μεγάλο παρατηρητή. Αυτόν εδώ, πού πρέπει να τον τοποθετήσω για να πω ότι βρίσκεται στο καλύτερο δυνατό σημείο, στο κατάλληλο σημείο, ώστε όσον αφορά αυτόν τον άνθρωπο, το κομμάτι που του αναλογεί, στην ύπαρξη που θα προσφέρει περισσότερο. Η ύπαρξη, αν ήταν ζωντανή, οντότητα, με συνείδηση, που είναι, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία, πού θα ήθελε αυτός ο άνθρωπος να υπάρχει, να είναι τοποθετημένος, να είναι τοποθετημένη, προκειμένου να διετελέσει το καλύτερο δυνατό έργο. Έργο. Παράγω έργο, φυσική, αλλά και γίνομαι ηθοποιός. Ποιώ ήθος σε αυτό το μεγάλο έργο που μοιραζόμαστε μέσω της εκδήλωσης
του είναι μου. Και κάτι μου λέει, εγώ ότι ξέρεις κάτι, θέλω και εγώ να αποκτήσω όλες αυτές τις γνώσεις. Θέλω και εγώ να αποκτήσω αυτόν τον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι, να μάθω να κάνω άρανο. Και τι έρχεται τώρα? Δεν χρειάζεται να αποκτήσεις τίποτα, διότι τα έχεις αποκτήσει. Από την ώρα που κτίστηκες, επιήθηκες, δημιουργήθηκες, όλα αυτά ενυπάρχουν ήδη μέσα σου. Που σημαίνει ότι το μόνο που χρειάζεται είναι να τα ξεκλειδώσεις, να τα ανακαλύψεις, να τα ενθυμηθείς. Είναι πράγματα τα οποία όλοι τα λένε. Απλά εδώ, παίζοντας λίγο με τις λέξεις, επειδή είμαστε πραγματικά τυχεροί που έχουμε αυτό το ελληνικό αλφάβητο, όσο έχει παραμείνει, διότι έχει μια πολύ φθήνουσα απορία όσον αφορά τα γκρίκλις και όλη αυτή την επίθεση που δέχεται, ευρύτερα το αλφάβητο αλλά και όχι μόνο, και βρίσκονται όλα εκεί. Όλα τα κλειδιά, ή αν όχι όλα, πάρα πολλά κλειδιά, βρίσκονται ήδη εκεί, είναι μπροστά μας. Δεν χρειάζεσαι δάσκαλο, δεν χρειάζεσαι διδασκαλία. Είναι όλα εκεί μπροστά. Απλά να τα δούμε. Είναι κάτω από τη μύτη μας και δεν τα βλέπουμε. Γιατί δεν τα βλέπουμε? Γιατί δεν παρατηρούμε. Γιατί δεν είμαστε στο εδώ και τώρα. Δεν είμαστε στη στιγμή. Είμαστε μετά, είμαστε πριν, είμαστε αλλού. Είμαστε διασκορπισμένοι. Ο αγαπητός λοιπόν συνταξιδιώτης, ο Ηλίας, είναι ένας από τους καλύτερους καλλιτέχνες που έχω γνωρίσει, ο οποίος δημιουργεί κόσμημα, αυτή είναι η τέχνη. Θα βάλω εδώ μερικά υλικά, μερικές φωτογραφίες, μερικά πράγματα από τη δημιουργία του και εάν σε ενδιαφέρει, ακριβώς από κάτω στην περιγραφή θα βάλω και τα αντίστοιχα link, ώστε αν θέλεις να πας να τον βρεις. Και αν γίνει αυτό μπορείς να πεις ότι ήρθες από εδώ, την παρέα μας, την ομάδα, και να λάβεις και μία μικρή έκπτωση. Δεν είναι affiliate, δεν έχω κάποιο όφελος. Ήδη αυτός ο άνθρωπος μου είχε εμπιστευθεί δικά του πράγματα, την ψυχή του, μέρος της προσωπικότητας, για να βαδίσουμε μαζί σε αυτό το κομμάτι της αυτογνωσίας και της προσωπικής ανάπτυξης και της αυτοβελτίωσης. Συνεργαζόμαστε ήδη κάποια χρόνια. Δεν έχω άλλο όφελος από αυτό. Είναι το δικό μου ευχαριστώ, όχι μόνο προς το συγκεκριμένο, αλλά και το χρέος. Και αυτό είναι ένα χρέος που έχουμε όλοι προς την ύπαρξη. Όταν βλέπουμε κάτι το οποίο πραγματικά αξίζει, κάτι το οποίο ξεχωρίζει και έχει μέσα του αρετές, ηθική και προσφέρει κάτι πολύ ιδιαίτερο, οφείλουμε να το μοιραστούμε. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν και πάνω σε αυτή τη φιλοσοφία και εγώ μοιράζομαι αυτή την επαφή, αυτή τη γνώση, διότι πραγματικά πιστεύω ότι αυτό που κάνει είναι πραγματικά μοναδικό, είναι πάρα πολύ ωραίο και ιδιαίτερο και νομίζω ότι αξίζει πραγματικά να προωθηθεί και προς τα έξω. Και αυτό γενικά ισχύει, είναι νόμος προσφοράς, ότι όταν το κάνεις, όταν δίνεις κάτι σε ένα φίλο σου, στην ύπαρξη, οτιδήποτε, δίνεις από την καρδιά σου, ενεργοποιούνται κάποιοι μηχανισμοί που στο φέρνουν πίσω πολλαπλάσιο. Πολλά από αυτά τα μαθήματα προέρχονται από διδασκάλους, από φιλοσοφικές διαδρομές που ήδη έχουν δοθεί, απλά εδώ τα συγκεντρώνουμε και τα λέμε με ένα δικό μας τρόπο, όπως ακριβώς έχουν προκύψει μέσα από αυτές τις συναντήσεις μας. Λέει λοιπόν η διδασκαλία τα εξής. Πρώτον, για ποιο λόγο σβήνεις κεράκι, για ποιο λόγο σβήνεις το φως σου στα γενέθλια? Γιατί δημιουργείς σκοτάδι? Αν μου πεις γιατί πάει ο παλιός χρόνος πέρας. Ωραία. Έστω λοιπόν ότι το κάνεις αυτό, το ξέρεις, έσβησε αυτός ο χρόνος. Αυτό γιατί το λέμε τώρα? Γιατί όλο το σύστημα είναι προγραμματισμένο να δημιουργεί την τάση ότι οδεύω προς το θάνατο ή ότι γερνάω ή κάτι τέτοιο. Τα κύτταρα λοιπόν, όλα τα κύτταρα έχουν κάποιους μηχανισμούς. Έχουν το DNA, έχουν τα διάφορά τους. Είναι λοιπόν τα κύτταρα και η τάση τους και όλο αυτό ο προγραμματισμός είναι το εξωτερικό περιβάλλον, η ζωή, τα καυσαέρια, το τι ακούω, το τι κάνω, το τι ράνω, και στο ενδιάμεσο είναι ο νους. Ναι. Τα κύτταρα λοιπόν βάσει ερευνών και μελετών ανταποκρίνονται στον εσωτερικό καιρό. Ο εσωτερικός καιρός τι είναι? Είναι ο τρόπος όπου μεταφέρω το εξωτερικό ερέθισμα μέσω του νου και το περνάω μέσα μου και δημιουργεί τον εσωτερικό μου καιρό. Μαζί με τις πεποιθήσεις μου και αυτά που πιστεύω για εμένα και για τη ζωή. Τα κύτταρα λοιπόν και όλο μου το είναι ανταποκρίνεται σε αυτά τα οποία τα ταΐζω. Χτες είχα ανάγκη να μην κάνω τίποτα και δεν ένιωθα πάρα πολύ καλά με αυτό. Είναι κάτι το οποίο λίγο ή πολύ όλοι το έχουμε. Εάν δεν κάνουμε κάτι, μπορεί και να νιώθουμε ενοχή, ότι σώνει και καλά κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν έχουμε κατακτήσει αυτή την στατική πληρότητα.
που έχουμε πει και στα σεμινάρια και στις ομάδες και στις συναντήσεις, και αυτό που πρέπει να θυμηθούμε, να το δούμε μπροστά μας είναι ότι το να μην κάνουμε κάτι, δεν κάνω τίποτα, σημαίνει ότι κάνω κάτι. Τι είναι αυτό το κάτι? Το ότι δεν κάνω τίποτα. Έχει λοιπόν ανάγκη το είναι μου, το σώμα μου, η ψυχή μου, το είναι μου, το πνεύμα μου, ο νους μου, να μην κάνουν τίποτα, να αναπαυθούν, να ξεκουραστούν. Δώσε λοιπόν στον εαυτό σου το δικαίωμα να κάνει αυτή την ανάπαυλα. Είναι κάτι το οποίο το χρειάζεται. Τι λέει, όπως και πολλοί, το μόνο που υπάρχει είναι το εδώ και τώρα, αυτό το present moment. Present moment, present, δώρο. Το present moment, present, παρόν, δώρο. Είναι το δώρο. Εάν λοιπόν δεν είμαι στο μέλλον, σχέδια, πλάνα, άγχη, φόβοι, δεν είμαι στο παρελθόν, ανάμνηση, λησμονιά, whatever, όλα αυτά, και είμαι στο present moment και αγαπάω αυτό που κάνω, δηλαδή είμαι μέσα στη ζώνη, δηλαδή γίνεσαι ένα με αυτό που κάνεις, με την τέχνη σου, και σηκώνεις το κεφάλι και έχουν περάσει 4 ώρες. Αυτές οι 4 ώρες για εσένα είναι μία στιγμή. Για σένα οργανικά έχει περάσει μία στιγμή. Υπάρχουν μάχες τις οποίες δεν χρειάζεται καν να δώσεις. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να νικάμε συνέχεια. Δεν σημαίνει ότι κάθε μάχη πρέπει να την δίνουμε. Άρα, για παράδειγμα, όταν έχω έναν ηλίθιο απέναντί μου, ο οποίος ουσιαστικά βρίσκεται στη λύθη, δεν είναι έξυπνος, ύπνος, είναι ηλίθιος και λίθινος, πέτρα, ασβεστοποίηση, χαμηλά, χαμηλοδονούμενος. Δεν χρειάζεται να του απαντήσω, δεν χρειάζεται να της απαντήσω. Εάν έχω ενεργοποιημένη την διάκριση και τον παρατηρητή, προκειμένου να επιτύχω αποτάφτιση από τα εσωτερικά μου triggers, μηχανισμούς που αυτός απ' έξω χτυπάει σε εμένα, μπορώ να καταλάβω και να θυμηθώ ότι κάποιες μάχες δεν χρειάζεται καν να τις δώσω. Το ίδιο αυτό σημαίνει και ακόμα σε πιο πρακτικό επίπεδο, ότι π.χ. στο δρόμο έξω, σε ένα τσακωμό με τα αυτοκίνητα, σε ένα μπαρ, σε ένα κλαμπ, οτιδήποτε, επειδή δεν γνωρίζω το επίπεδο αυτού ή αυτινής που έχω απέναντί μου, δεν χρειάζεται να ρισκάρω πράγματα για το εγώ μου. Το να μπω σε μία μάχη σημαίνει ότι το εγώ μου έχει θυχτεί, ότι το εγώ μου θέλει να επιβληθεί. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι δεν έχει να κάνει καθόλου με την ψυχή μου, με το πνεύμα μου, πέραν πολύ συγκεκριμένων εξαιρέσεων, διότι αυτά θα επέλεγαν να φύγουν. Είναι από αυτές τις μάχες τις οποίες δεν χρειάζεται να δώσω. Είναι ανούσιες και ενέχουν ρίσκο. Και ενέχουν ρίσκο το οποίο θα ικανοποιήσει μόνο το εγώ. Τίποτε άλλο. Δεν πρόκειται να βγάλω ένα ολόκληρο βίντεο να τα πω όλα αυτά, γιατί όλα αυτά, για να έρθουμε τώρα και στο πρώτο που είπες, όλα αυτά που έχουμε κάνει μαζί και έχουν βγει από τη σύνδεσή μας, είναι κανονικό masterclass. Που σημαίνει ότι, ναι, ωραία, η γνώση να μοιράζεται, να βοηθήσουμε κλπ. Αλλά μέχρι ένα όριο. Γιατί αν εγώ έχω επενδύσει το χρόνο μου, εσύ το χρόνο σου, τα χρήματά σου, το ένα τ' άλλο, για να βγουν κάποια αποστάγματα, αυτά δεν μπορείς να τα κεράσεις παντού όλα. Και ας πούμε και ένα τελευταίο, γιατί πραγματικά νομίζω είναι ολόκληρο βιβλίο αυτές εδώ οι συναντήσεις. Για να χτίσεις πρέπει να γκρεμίσεις. Στη ζωή μας φτιάχνουμε διάφορα οικοδομήματα, ψυχικά, συναισθηματικά, νοητικά, διάφορα οικοδομήματα. Αυτά τα οικοδομήματα, όπως είχαμε συζητήσει και στο εισαγωγικό της εξίσωσης δύναμης, έχουν κάποια θεμέλια από κάτω. Εξετάζω λοιπόν το έδαφος πάνω στο οποίο έχουν χτιστεί αυτά τα οικοδομήματα και την ποιότητα και τη δύναμη αυτών των θεμελίων. Βάσει όλων αυτών λοιπόν θα μπορέσω να χτίσω κάποια επίπεδα. Και από αυτά τα επίπεδα και τα τετραγωνικά και τα στρέμματα να έχω κάποια ποιότητα ζωής, να έχω κάποιες δυνατότητες και να έχω και κάποια θέα, κάποια ορατότητα. Τι ορίζοντα θα βλέπω. Αυτό λοιπόν το οικοδόμημα, το εκάστοτε οικοδόμημα, μπορεί να φτάσει μέχρι ένα σημείο. Και να συμβαστώ ή να πω ότι ξέρεις κάτι, είμαι ok εδώ. Είμαι εντάξει. Βλέπω ένα πάρκο, έχω 80 τετραγωνικά,
έχει αντισυσμική ιδιότητα μέχρι τόσους σεισμούς και πάει λέγοντας. Εάν όμως το είναι σου, το είναι μου, είναι για κάτι μεγαλύτερο και σε ύψος και σε χώρο και σε ποιότητα υλικών, τότε για να χτίσω θα πρέπει να γκρεμίσω. Οι νύχτες της ψυχής σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό έρχονται για αυτό το λόγο ή έρχονται και για αυτό το λόγο, διότι έχω χτίσει σε σαθρά θεμέλια, έχω χτίσει μέσα από τραύματα, μέσα από εγώ και όχι μέσα από πνεύμα, από ψυχή, από αποστολή, από εσωτερική βαθιά διαδρομή και επιλογή, με αποτέλεσμα να είμαι εκτός πορείας. Από εδώ και στο εξής. Διότι για να καταλήξω εδώ σημαίνει ότι ήταν στην πορεία μου. Από εδώ και στο εξής όμως είναι εκτός πορείας να παραμείνω εκεί. Άρα λοιπόν θα πρέπει να γκρεμίσω, να καθαρίσω για να μπορέσω να ξανακτήσω. Από την αρχή πολύ καλύτερα, με καλύτερη ποιότητα και με πολύ μεγαλύτερη δυναμική. Κάνω επίκληση στο φως στη ζωή μου, στην επόμενη περιφορά γύρω από τον ήλιο. Είναι πολύ πιθανό στο κομμάτι που μου αναλογεί να αντιστρέψω αυτή τη διαδικασία, να την παγώσω ή να την επιβραδύνω. Με αποτέλεσμα να απολαύσω περισσότερη ζωή, σε μεγαλύτερο βάθος, μεγαλύτερη πληρότητα και τελικά να προσφέρω στην ύπαρξη πολύ περισσότερα από αυτά που θα μπορούσα υπό άλλες συνθήκες. Οπότε Ηλία, σε ευχαριστώ πολύ για όσα έχω μάθει από τη συνεργασία μας και συνέχισε να διδάσκεις με αυτό που πραγματικά είσαι. Απλά να είσαι αυτό που είσαι και να γίνεις αυτό που είσαι.